Αποφθέγματα των ηρώων του 1821. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Είναι θέλημα Θεού. Είναι κοντά μας και βοηθάει, γιατί πολεμάμε για την πίστη μας, για την πατρίδα μας, για τους γέρους γονιούς, για τα αδύνατα παιδιά μας, για την ζωή μας, την ελευθεριά μας. Και όταν ο δίκαιος Θεός μας βοηθάει, ποιος εχθρός ή μπορεί να τα βάλει μαζί μας? Αλέξανδρος Υψηλάντης. Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος. Είναι καιρός να αποτινάξομεν των αφόρητων ζυγών, να ελευθερώσομεν την πατρίδα, να κρυμνήσομεν από τα νέφη την ημισέλληνων, δια να υψώσομεν το σημείον, διού πάντοτε νικόμεν, λέγω των σταυρών. Γρηγόριος Δικαίος Παπαφλέσας. Έλληνες, ποτέ μην ξεχνάτε το χρέος σε Θεό και σε πατρίδα. Σ' αυτά τα δύο σας εξορκίζω, ή να νικήσουμε, ή να πεθάνουμε, κάτω από την σημαία του Χριστού. Στρατηγός Μακρυγιάννης. Όταν σηκώσαμεν την σημαία εναντίον της τυραγνίας, ξέραμεν ότι είναι πολλοί αυτίνοι και μαχητικοί και έχουν και κανόνια κι όλα τα μέσα. Εμείς σε ούλα είμαστε αδύνατοι. Όμως ο Θεός φυλάγει και τους αδύνατους, και αν πεθαίνομεν δια την πατρίδα μας, δια την θρησκεία μας, και πολεμούμεν όσο μπορούμε εναντίον της τυραγνίας. Και ο Θεός βοηθός. Ο όρκος των ιερολοχητών. Ως χριστιανός Ορθόδοξος και υιός της ημετέρας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, ορκίζομαι να διαμείνω πιστός εις την θρησκείαν μου και εις την πατρίδα μου. Ορκίζομαι να χύσω και αυτήν την υστέρα αρανίδα του αίματός μου υπέρ της θρησκείας και της πατρίδος μου. Να χύσω το αίμα μου ή να νικήσω τους εχθρούς της θρησκείας μου ή να αποθάνω ως μάρτης δια τον Ιησούν Χριστόν. Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Γρηγόριος ο Πέμπτος. Μη με προτρέπετε εις φυγήν, ημείς επιθυμείτε εγώ με την φιεσμένος να καταφύγω. Ουχή, εγώ δια τούτο είμαι πατριάρχης, όπως σώσω το έθνος μου. Ο θάνατός μου ίσως επιφέρει μεγαλύτεραν ωφέλιαν από την ζωή μου. Δεν θα ανεχτώ, ώστε διερχόμενον εν μέσω των οδών, να με δακτυλοδεικτούν συλλέγοντες. Ιδού έρχεται ο φωνεύς Πατριάρχης. Το απόγευμα του Πάσχα του 1821 απαγχωνίστηκε στην κεντρική πύλη του Πατριαρχείου, γνωστή ως κλειστή πύλη, όπου παρέμεινε κρεμασμένος για 3 ημέρες, εξευτελιζόμενος από τους Τούρκους. Οδυσσέας Ανδρούτσος. Οι εκκλησιές μας γεννήκανε τζαμιά και αχούρια των Τούρκων. Οι φαμελιές μας και τα παιδιά μας είναι στα χέρια και στη διάκριση των Τούρκων. Τίποτα, αδέλφια, δεν μας έμεινε. Δεν είναι πρέπον να σταυρώσουμε τα χέρια και να τηράμε τον ουρανό. Ο Θεός μας έδωσε χέρια, γνώση και νου. Ας ρωτήσουμε την καρδιά μας και ότι μας απανταχαίνει, ας το βάλουμε γρήγορο σε πράξη. Κι ας είμεθα αδέρφια βέβαιοι το πως ο Χριστός μας ο πολυαγαπημένος θα βάλει το χέρι απάνω μας. Παλαιών πατρών Γερμανός. Δεύτε λάβετε φως εκ της ανεσπέρου λαμπάδος της Αγίας Ελευθερίας και αναγγείλατε πάσιν της έθνεσιν, ότι η φωνή μου είναι φωνή Κυρίου κατέναντι των εχθρών της πίστεως και της πατρίδος, ευλογούντος των περιούσιων και εκλεκτών αυτού λαών, διού εδοξάστη ο Υιός αυτού ο μονογενής. Κωνσταντίνος Κανάρης. Μία δύναμις με άρπαξε από τη λιτανία πριν φύγουμε από τα ψαρά για την Χίο. Μία δύναμις θεϊκή με γιγάντωσε. Αυτή η θεία δύναμις μου έδωσε θάρρος για να φθάσω με το πυρπολικό μου στην τουρκική ναυαρχίδα. Οι Τούρκοι ήταν τόσοι
ώστε εάν έπτυον επάνω μας, θα μας έπνιγαν αναμφιβόλως. Εις το όνομα του Κυρίου φώναξα εκείνη τη στιγμή. Έκανα το σταυρό μου και πήδηξα στη βάρκα. Οι φλόγες του πυρπολικού μεταδόθηκαν στην ναυαρχίδα που τινάχθηκε στον αέρα και παρέσυρε στον θάνατο χιλιάδες Τούρκους. Μετά την ηρωική του πράξη, του προσφέρθηκε ένα δάφνινο στεφάνι προς τιμήν του. Αντί να το κρατήσει, το εναπέθεσε στην Αγία Τράπεζα της Εκκλησίας του νησιού του, αναφωνώντας «Δικό σου είναι, Παναγία μου». Πετρόμπεης Μαυρομιχάλης. Ιδού ο Θεός με θυμών, ως επάταξεν έθνη πολλά και απέκτηνε βασιλείς κρατεούς. Ο Παντοκράτορ Θεός δεν μας αφήνει εις την διάκριση του εχθρού, αλλά είναι σύμμαχός μας, καθώς πολλάκις το είδομεν και άμποτε εις το εξής, διά της δυνάμεως του τιμίου και ζωοποιού σταυρού και δια της ενεργείας και γενναιότητός σας, να αφανιστεί ο εχθρός εξ ολοκλήρου. Αθανάσιος Διάκος. Όταν του πρότειναν ανώτερη θέση στον Οθωμανικό στρατό και να ασπαστεί το Ισλάμ, ο Διάκος αρνήθηκε απαντώντας χαρακτηριστικά «Εγώ Γρεκός εγεννήθηκα, Γρεκός θε να αποθάνω». Έτσι την επόμενη μέρα υπέστη το φρικτό μαρτύριο του ανασκολοπισμού. Αντιμετώπισε το φρικτό μαρτυρικό του θάνατο με περίσσιο θάρρος, λέγοντας «Για δες καιρό που διάλεξε ο χάρος να με πάρει, τώρα που ανθίζουν τα κλαδιά και βγάζει η γης χορτάρι». Αρχιεπίσκοπος Κύπρου Κυπριανός. Θνής και υπερπίστεως και μάχου υπερπατρίδος, καθότι οι υπερπίστεως και πατρίδος αγωνιζόμενοι και υποθεούς στεφανούνται και παρά τους ανθρώπους εγκομιάζονται. Δια τούτο και υποθεού εστεφανώθησαν και μέχρι τη σήμερον παραπάντων υμνούνται και εις αιώνα τον άπαντα. Αρνούμενος να αλλαξοπιστήσει ή να εγκαταλείψει το πίμνιό του για να γλιτώσει, καθώς ανέβαινε άφοβα στο ικρίωμα της αγχώνης, είπε στο λαό «Τέκνα, έδωκα ημίν παράδειγμα». Και προφέροντας τα τελευταία λόγια «Κύριε ελέησον, Χριστέ ελέησον», σταυροκοπούμενος θυσιάστηκε πρώτος υπέρ του ποιμνίου του. Άνθιμος Γαζής. Η ημέρα εκείνη, την οποίαν επιθυμούσαν οι πατέρες μας να την ειδούν, έφθασε και ο νυμφίος έρχεται. Έφθασεν ο καιρός δια να λάμψει πάλιν ο σταυρός και να λάβει πάλιν η Ελλάς, η δυστυχής πατρίς μας, την ελευθερίαν της. Ό,τι και αν εκάμαμεν, είτε εγώ, είτε οι συνάδελφοί μου, είτε ως εταίροι, είτε ως αγωνιστέ, είτε έμπνευσης και έργων της Θείας Προνοίας, και ουδένι θέλομεν πράξη άνευ της εμπνεύσεως ταύτης. Μπουμπουλίνα Λασκαρίνα. Έχασα τον σύζυγό μου, ευλογητός ο Θεός. Ο πρεσβύτερος Υιός μου έπεσε με τα όπλα αναχείρας, ευλογητός ο Θεός. Ο δεύτερος και μόνος Υιός μου, 14ετής στην ηλικίαν, μάχεται μετά των Ελλήνων και πιθανώς να έβρει ένδοξον θάνατον. Ευλογητός ο Θεός. Υπό το σημείον του σταυρού θα ρεύσει επίσης το αίμα μου. Ευλογητός ο Θεός. Αλλά θα νικήσομεν ή θα πάυσομεν μεν ζώντες, αλλά θα έχομεν την παρήγορον ιδέαν ότι εν το κόσμο δεν αφήσαμεν όπισθεν ημών δούλους τους Έλληνας. Ανδρέας Μιαούλης. Ο έφορος της Ελλάδος Θεός ενέπνευσεν εις τας καρδίας των εχθρών μας άκραν δειλίαν και φόβων. Ελπίζω δε εντός ολίγου με την βοήθεια του Τιμίου Σταυρού και των θεοπιθών της πατρίδος ευχών να σας χαροποιήσω. Μαντώ Μαυρογένους. Δεν με νοιάζει τι θα γίνω αν είναι να ελευθερωθεί η πατρίδα μου. Όταν θα έχω χρησιμοποιήσει όλα όσα μπορώ να διαθέσω για την ιερή υπόθεση της ελευθερίας, θα τρέξω στο στρατόπεδο των Ελλήνων για να τους ενθαρρύνω με την απόφασή μου να πεθάνω, αν χρειαστεί, για την ελευθερία. Αδαμάντιος Κοραής.
μόνον του Ευαγγελίου η διδαχή εμπορεί να σώσει την αυτονομία του γένους, όταν μάλιστα κηρύττεται από ποιμένας φίλους της αληθείας και της δικαιοσύνης. Σπυρίδων Τρικούπης. Διά τους ικτυρμούς του Θεού, ο οποίος είναι όλος αγάπη, διά το όνομα της Πατρίδος, η οποία είναι όλη αρετή. Ας καθαρίσομεν την ψυχήν μας και εις αυτήν την ώραν του κινδύνου από τον ρήπον της διχονίας. Ας θάψομεν εις τον τάφον της λησμονησίας τα άγρια και ανόητα πάθη μας. Ας πλύνομεν τας μεμολισμένας καρδίας εις το ιερόν λουτρόν της αγάπης. Ο πατριωτισμός σας λαμπρύνει εις το εξής των θολωμένων νουν μας. Η ειλικρίνεια ας βασιλεύσει στην καρδίαν μας. Η αγάπη και η σύμπνοια ας προπορεύονται ως νεφέλη πυρός όλων των βουλών μας και όλων των έργων μας. Στρατηγός Μακρυγιάννης. Η τυραννία των Τούρκων, την δοκιμάσαμεν τόσα χρόνια, δεν υποφέρονταν πλέον. Και δι' αυτήν την τυραννία, όπου δεν ορίζαμεν ούτε βιών, ούτε τιμήν, ούτε ζωήν, ξέραμεν και ότι ήμασταν ολίγοι και χωρίς τα αναγκαία του πολέμου, αποφασίσαμεν να σηκώσομεν άρματα εναντίον της τυραννίας. Είτε θάνατος, είτε ελευθερία. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Ήταν μια εκκλησία εις των δρόμων, η Παναγία στο Χρυσοβίτσι, και το καθησιό μου ήτο όπου έκλαιγα την Ελλάς. Σίμωσα, έδεσα το άλογό μου σε ένα δένδρο, μπήκα μέσα και γονάτισα. Παναγία μου, είπα από τα βάθη της καρδιάς μου και τα μάτια μου δάκρυσαν. Παναγία μου, βοήθησε και τούτη τη φορά τους Έλληνες να ψυχωθούν. Έκανα το σταυρό μου, ασπάστηκα την εικόνα της, βγήκα από το εκκλησάκι, πήδηξα στο άλογό μου και έφυγα. Ο Θεός υπέγραψε την λευτεριά της Ελλάδος και δεν θα πάρει πίσω την υπογραφή του. Ιωάννης Καποδίστριας. Το ελληνικόν γένος αποτελούσι πάντες οι άνθρωποι, ήτινες από της αλώσεως της Κωνσταντινουπόλεως, δεν επάυσαν το πρεσβεύοντες την ορθόδοξον θρησκείαν, λαλούντες την γλώσσαν των πατέρων αυτών και μένοντας υπό την πνευματικήν και κοσμικήν δικαιοδοσίαν της Εκκλησίας αυτών. Τα όρια ταύτα από του 1821 καθορίζονται υπό του αίματος του εκχυθέντος εις τα σφαγεία των Κιδωνιών, της Κύπρου, της Χίου, της Κρήτης, των Ψαρών και του Μεσολογγίου και εις τους πολλούς καταγήν και κατά θάλασσαν αγώνας, δια των οποίων εδοξάστη το ανδρίον τούτο έθνος.